Keep it together, let's try to keep this thing. Είμαι ο GNG και είναι GNG Productions. Μαζί μας εδώ πέρα, ο Μάγκα. Τον αδερφό μου ρε, είναι σαν αδερφός μου, δεν είναι αδερφός μου, αλλά είναι σαν αδερφός μου. Τέλος πάντων, θα κάνουμε ένα ρεκ, καινούριο, με αυτό το παιδάκι εδώ, κάτω από τα decks, για το DJ. Αλλά τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Από ό,τι βλέπετε έχουμε για αυτή την οικονομική κρίση, τη μικρούλα οικονομική κρίση. Αλλά θα προσπαθήσω να μην λέω πολλά. Όχι μαλακίες. Αλλά θα αρχίσουμε. Έλα ρε βλάκα. Πάμε. Αρχίζει το effect τώρα. Βάλε ένα sample έτσι. Έλα σταμάτα ρε. GNG Productions, μάγκες. Virtual DJ. Μαζί με τον Αναστάσιο Iván. Βάλτε σε πιο μικρό μαγκά. Βάλτε σε πιο μικρό. Βάλτε σε πιο μικρό. Και που του κουτέ. Κατά το. Και βάλτε σε πιο μικρό. Δεν γίνεται. Πάμε λίγο να στήσουμε. Για έχω λίγο να σας δίνω πάρκερ. Με το ρεκ είναι. Κάνω ρεκ το πρώτο ρεκ. Και ο Virtual DJ κάτω από τα deck. Κάνω 1, 2, 3 το DJ. Είσαι για το πούτσο. Klein Man και Day. Δεν μπορώ να έχω τόσα βρακιά άστα. Είναι πιο σχισμένο και από τα ράστα. Έτσι βγαίνεις, ο μάπος και μου λέει και τι μπαίνεις. Είσαι για το μπούτσο και δεν βγαίνεις. Εγώ βγαίνω με τέτοια μούτρα και με βλέπεις. Είσαι για το μπούτσο όμως και πεθαίνεις. Εγώ το μαλλί μου ράστα, νομίζεις άστα. Είμαι πολύ γαμάτο όμως κι άστα. Κοίτα εδώ φοράω καπέλο Vodafone. Είναι χορηγός, είναι για τον Vodafone. Vodafone, λυρικών και ατεσών ονειρών. Δεν μπορεί να με περάσεις αυτό που κάνω. Είμαι ο Greek και κάνω. Δεν μπορώ και μπαμ. Είσαι για το μπούτσο καραμπάμ. Κάνεις 1, 2, 3 και μου λες με στο ντύση. Άντε βρε κυρία, άντε γαμίσου. Πάρε την μπούτσο μου, πάρε την μπούτσο και κοιμήσου. Σε για τα χίδια μου. Βάζω μάσκα, σε για το μπούτσο, πάρε μου Αλάσκα. Δεν μπορεί να με δεις αυτό το beat. Κάνω δικ. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Μπαίνω στο ρυθμό, με βλέπει και η κυρία. Μου λέει άστε διάλος, παιδί μου να σκετάνε. Πάρε το μπούτσο μου και εγώ ανεβάνω. Βάζω φωτιές πάνω από το κεφάλι. Γιατί φτιάχνω ρήμες άρρημες και πάλι. Είσαι πάλι καρπομένος στο φυσί. Και λέω τι κάνω τόσο μαλάκας πάλι δει. Εκεί. Τι παπαλαμάκια γιατί είσαι για το μπούτσο και εκεί. Κάνω το beat πάνω στο beat. Είσαι κάρα beat. Πυροβολάω με 14. Και είσαι για το μπούτσο πάρε μια αστάρ. Με το YouTube θα μπω. Και θα μου κλάσεις το μπούτσο όταν θα μπω. Τελειώνω το freestyle εδώ λίγο. Έκανα 2 λεπτά την μπούτσα δείτε. Δεν μπορώ να ανοίγω. Το μείνει, δεν θα κλείνει. 1, 2, 3 ανοίγω. Είμαι και δεν το φύγω. Έχω μια αστεία, ατάκα. Δεν μπορώ να είσαι τάγκα. Μου σπέσεις το 1 ευρώ και για τα παπαπαπάκια. Δεν μπορείς να δεις αυτό. Είμαι ένας εγώ. Δεν μπορείς να μου βάλεις virtual DJ. Δεν μπορείς κάνε και break. Κάνε και break. Είμαι σαν το δέο τον αρκά για να πει steak. Φίλοι μου υπήρχε ένα μεγάλο mistake. Αλλά δεν κόλλησα. Ήμουν γαμάτος. Έλα εδώ. Έτσι! Παπάδες κάνουμε. Παπάδες. Τι λέγεις. Είμαστε στο YouTube. Εσείς